το συγκεκριμένο πρόσωπο. Η πρώτη εκπομπή που έβγαλε στην επιφάνεια αυτή τη μεγάλη μορφή. Μεγάλη μορφή της τέχνης. Και θυμάστε, κυρίες και κύριοι, όταν είχαμε αναφερθεί στην Ελένη Πούτσι. Έλενα Πούτσι. Έλενα Πούτσι, συγγνώμη. Ευτυχώς δεν γίνεται σωστά. Ευτυχώς που μου διόρθωσες το Έλενα. Μη χαλάσουμε. Για ένα όνομα ζούμε. Δηλαδή το Ελένη το έκανε Έλενα. Στο λενάκι μας. Μάλιστα. Η Έλενα Πούτσι, κυρίες και κύριοι, η οποία πρώτη από την εκπομπή, όταν είχε κάνει κάτι δηλώσεις καταπληκτικές, είχαμε μιλήσει και για τον πατέρα της, τον Κώστα Πούτσι. Και πόσο περήφανο. Τον θείο, τον Αναξίμαθρο Πούτσο. Αναξίμανδρος είναι ο Θεός. Θεός στρατιωτικός. Ο στρατηγός Αναξίμανδρος. Το Πούτσαρε, το Λενάκι έκανε δήλωση. Για να δούμε τι δήλωσε η Έλενα Πούτσι. Μιλάμε για την κυρία Πούτσι. Ναι. Σωστά το είπα. Έλενα Πούτσι είναι. Ναι, Πούτσι. Και έχει αλλάξει τελείως και ήταν κάπως αλλιώς, δεν το ξέρω. Αλήθεια. Δεν έχει αλλάξει και τελείως, αλλά έχει αλλάξει εν μέρη. Θα μου το πεις αυτή σε μένα. Όχι. Έλα, σε μένα. Ήταν παρόμοιο με αυτό που είχες πριν. Με αυτό που έχεις τώρα. Έλα, θα σκάσω τώρα, πες μου. Μπαμ, κάνε μπαμ. Δεν πρόκειται να σου το πω. Ήτανε με αυτό. Τρομερά περίεργο. Κυρίες και κύριοι, μεγάλη αποκάλυψη. Το όνομα λοιπόν Ελένη Πούτσι έχει καταλήξει σε αυτή τη μορφή. Έλενα Πούτσι. Μετά από αλλαγές. Δεν ήταν έτσι. Δεν ήταν έτσι. Εκεί κατέληξε. Οπότε μπορούμε να κάνουμε ένα διαγωνισμό. Πώς μπορεί να την έλεγαν πριν καταλήξει στο Έλενα Πούτσι. Δηλαδή. Θα χρειαζόμασταν και τη βοήθειά σας, βέβαια. Έλενα Πούτσε. Πούτσε. Όπως Ντούτσε. Και μπορούμε να βρούμε και να προτείνουμε μερικά επίθετα για να βοηθήσουμε την περίπτωση, δηλαδή να μην αισθάνεται ρε παιδί μου. Μπορείς να το κάνεις σύνθετο το επίθετό σου και να του δώσεις μια άλλη διάσταση. Μπορεί να είναι η Μαριπούτσι όπως το Μακρυπούλια που λένε. Ή να είναι το Πούτσογλου όπως το Κούλογλου. Έχει και καταγωγή από τη Σμύρνη. Είναι η Έλενα πρόσφυγας. Ή Κατσαλώνη, που λέμε Κατσαντώνη, ας πούμε. Μπορεί να είναι η Έλενα πάλι Πουτσαλιά. Η Έλενα. Αυτό είναι ωραίο και ψάχνουμε. Έλενα πάλι Πουτσαλιά. Αυτή η επανάληψη θα δώσει άλλη διάσταση. Και εσείς φίλοι τηλεθεατές, αν έχετε κάποιο προτινόμενο όνομα για την Έλενα Πούτσι, στείλτε το με ένα SMS γράφοντας ρο αλφα κενό το όνομα που προτείνετε και στείλτε το στο 54991. Να είναι συναθές όμως, δεν είναι συνάφεια. Θα το αλλάξει το τέλος, θα το κάνει Μαρία Πούτσι. Σας το λέω. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, κυρίες και κύριοι. Δεν γίνεται. Λοιπόν. Κυρίες και κύριοι, μόλις επιστρέψουμε θα πάμε στο ίντερνετ και στα βίντεο που εσείς στείλατε και βέβαια θα έχουμε τους Μοντερεκ ζωντανά σήμερα εδώ στην εκπομπή. Τα παιδιά έρθουν από την Αθήνα και θα τα σπάσουν στο ράδιο Αρπίνα. Έρχονται τα SMS. Πες ένα. Δεν μπορώ. Πες ένα. Είναι Τσακ Νόρις, γελάσουμε τα πάντα. Δεν θα γίνει το σημείο που Λοιπόν, όταν επιστρέψουμε να διαβάσουμε μερικά από τα... ίσως. Πείτε, σταματήστε μας. Μετά το break. Σταματήστε μας, θα πάρουμε τους δικηγόρους πρώτα. Λοιπόν, σε λίγο το μήνυμα. Αχ, κυρίες και κύριοι, αλήθεια σας το λέμε, ονειρευόμαστε μια τηλεόραση που θα μπορούσαμε να διαβάσουμε όλα αυτά που μας στείλατε. Μας πεθάνατε τώρα, μας πεθάνατε. Δεν υπάρχει αυτό που γίνεται. Ονειρευόμαστε μια τηλεόραση τέτοια, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει αυτή η τηλεόραση. Οπότε θα πούμε μερικά. Έχουμε πάρει πολύ στα σοβαρά το θέμα της Έλενας Πούτσι. Το δράμα της κοπέλας μας έχει αγγίξει και μας είχατε προτείνει διάφορα ονόματα για να βοηθήσουμε. Να διαβάσουμε μερικά από αυτά. Πρέπει να πούμε ότι ίσως το δημοφιλέστερο είναι το Έλενα Λογοπούτσι. Αλογοπούτσι, το οποίο ταιριάζει τόσο πάρα πολύ. Αλλά έχουν να κάνουν πολλά έχουν πολιτικές, δηλαδή για πες με. Υπάρχουν κι άλλα με πολιτικούς. Υπάρχει το Έλενα Πουτσοτάκι. Υπάρχει το Έλενα Πουτσαρέα, δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Υπάρχουν κάποια. Υπάρχει το Έλενα Γιαννάκου Πουτσίκου, το οποίο ευθέως παραπέμπει επίσης πολιτικό. Και υπάρχουν και τα τοπονύμια που έχω συγκεντρώσει από εδώ. Είναι Πουτσίδου αν είναι Ποντία, Πουτσάκι αν είναι Κρητική και Πουτσοπούλου αν μιλάμε για Πελοποννήσια. Εμένα πρέπει να πω ότι το αγαπημένο μου βέβαια ήταν το Έλενα Αλ Πουτσίνο από το Αλ Πατσίνο. Με διεθνή καριέρα. Ήρθαν και πάρα πολλά.
Αλλά ήρθαν 800 μηνύματα μέσα σε λίγα λεπτά. Έχετε ιδέες πάντως. Μπράβο, έχετε πολύ. Πάντως να σας πω κάτι μέσα σε όλη αυτή την τρέλα. Μόνο έτσι έχει νόημα να ασχολούμαστε με όλα αυτά τα πράγματα που βλέπουμε σε αυτή την τηλεόραση. Αχ, κύριε, να είναι καλά. Βέβαια υπάρχουν. Κάποιος φίλος είπε ότι την λέγανε Έλληνα Παπούτσι, αλλά δεν την εξέφραζε και το έκανε Έλληνα Πούτσι. Τη στέλνευε. Και είπε να το μεγαλώσει λίγο. Ανόητε. Φύγε να έρθει η Ευγενία. Έλα ρε, Ευγενία, σώσε μας. δεν θέλουμε πολύ να πάρουμε φωτιά. Και εμείς έχουμε εδώ κορίτσια που τα λένε Ευγενία Σαμαρά. Τι Σαμαρά τώρα, κυρία μου, πας κυρία Σαμαρά. Πώς θα κάνεις καριέρα. Τι θα το κάνεις. Θα βρω ένα από όλα αυτά. Πόσα μηνύματα έχουμε. Ωραία Παναγία, τι ζούμε σήμερα. Άσε το άλλο που μάθαμε. Μας ενημερώσαν στο διάλειμμα ότι αυτά τα κρεβάτια, τα μασάζ, είναι ιδιωτική εταιρεία και αυτό όλο το κάνει για διαφημιστικούς λόγους. Δηλαδή η άλλη πήγε 450 φορές. Θα σου κάνω εγώ τον έμπορα. Έτσι δεν μπορεί. Άλλοτε χάνεις, άλλοτε κερδίζεις. Πόσες δοκιμές θα κάνει πριν το αγοράσει το κρεβάτι. Ωραία, τι τραβήξαμε σήμερα. Πολύ ωραία. Με την Έλενα. Να είσαι καλά, Ελενάκη. Ελενάκη, πραγματικά να είσαι Μια φορά καλά. να ρίζεις εδώ. Σε βάλουμε ανάμεσά μας. Έλα, όχι αλήθεια, έλα. Εσύ έλα, τιμητικά. Έλα, Τιμητικά ναι, προσκεκλημένα. τιμητικά. Λοιπόν, Ευγενία μου, πάμε στο ίντερνετ κύριε, πάμε στο ίντερνετ. Λοιπόν, το πρώτο βιντεάκι που θα δούμε μας το έχει στείλει η Ελένη και είναι ένα. Ποια Ελένη? Δεν το πιστεύω. Πάλι πετάσαι και φύγμα. Μα σαν την Πούτσι πετάγεται. Ναι ρε παιδάκι. Δώσε το βίντεο να παίξω. Πάμε φυλακή μου πέντε. Είναι Μα ένα να πεις φυλακή για μια πούτσι. Σταμάτα! Εκεί εδώ πόσα δικαστήρια. Να πω Έλα πάμε εσύ. κύριε Ένορκη, κύριε Σαγγελέα. Λοιπόν, είναι ένα ρώσικο σόου. Πούτσι τι λένε, τι να κάναμε. Ένα ρώσικο Να σόου. μιλήσω. Ο γιος μου θα κλαίει. Είναι ένα ρώσικο σόου. Με μαύρο. Ο γιος μου θα κλαίει. Για τον μπαμπά μου, για μια πούτσι μέσα στο Άντε ρε πήγε τα μόνα. Γεια σας. Πάμε στο βίντεο. Ένα ρώσικο σόου λοιπόν που συμβαίνουν με κάποια τράπελα όπως συμβαίνουν εδώ και σε εμάς. Ας το δούμε. Να πεταχτώ σαν την πούτσι. Δεν τρέπεται λίγο. Αυτό που παρακολουθούμε να πούμε ότι είναι τηλεοπτική εκπομπή, έτσι. Ναι, είναι. Ένα τηλεπαιχνίδι, κάτι με ρήφες. Είναι reality. Όχι. Και είναι γεγονός, δεν είναι κάτι στημένο. Αυτό που μας έκανε εντύπωση είναι πόσο καλά το παρακολουθεί ο σκηνοθέτης. Τρομερός. Κοίτα εδώ, ανάποδος γερανούς. Γερανοί, όλα δουλεύουν. Όπως δείτε τι γίνεται, παιδιά. Σιγά το σπίτι να βγάλετε κανένα μάτι. Κυρίες και κύριοι, Αυτός είναι παρουσιαστής. σπούτσισε. Τους έλεγα σπούτσισε, κύριε. Από το στόμα μου την πήρες. Σπούτσι. Αχ, Παναγία μου. Γιάννη, έχουμε άλλο. Κάτσε με Παναγία. Από το στόμα μου. Σε ένα άλλο βίντεο είχε κάνει παράπονα ότι ο διευθυντής του σχολείου λέει δεν με φόραζε ποτέ με το επίθετό μου. Γιατί άραγε. Για μάντεψε. Κυρίες και κύριοι, μετά από αυτό το βίντεο, βέβαια, νομίζω ότι η στιγμή της αλήθειας μας φαίνεται μια χαρά. Ναι, παιδική χαρά μου. Μια χαρά. Δηλαδή, οκ, για πάμε. Ο Μιχάλης μας έστειλε το επόμενο, είναι για τους άντρες αυτός. Ο Μιχάλης, ο αδελφός του δεν. Ο Μιχάλης που Ο γνωστός. Για να μην παρεξηγηθούμε και από εδώ και πέρα, είστε όλοι της γνωστής οικογένειας, στείλτε και τα υπνονυμά σας. σας ζητάμε ειλικρινά συγγνώμη ρε παιδιά, sorry, αλήθεια δεν μας έχει πιάσει, ξέρετε αυτό το... Το παιδικό είμαστε. Στους επαγγελματίες είμαστε άλλες μέρες. Ναι, για πες.
Είναι ένας άντρας λοιπόν. Είναι. Θα σας αφήνω σε κάθε λέξη να σχολιάσετε. Όπου βαριέται. Όλα τι θυμίζουν. Απλά ήταν αγαπημένα. Όλα τα δικά τους. Καθημερινά. Δεν γίνεται, μάλλον δεν γίνεται. Μάλλον δεν γίνεται. Δεν μπορούμε. Πρόβλημα. Θα φωνάζαμε το συγκρότημα. Ευγένεια μου, συγγνώμη, γκρομένη. Σε πολύ λάθος μέρα. Πώς τη φυλάει τα αγόρι της. Τι λέει στη μάνα του. Τι λέει στο Facebook. Το στάτους στο Facebook. Το στάτους στο Facebook είναι ένα πούτσι. Στάτους σε στήση. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ορίσατε στο Ράδιο Μπίλα. Το τελευταίο μάλλον. Αυτό ήταν. Ό,τι είδατε. Ευχαριστούμε που στηρίξατε την εκπομπή. Πάνω στο συγκρότημα. Μπράβο. Έλα.